Είμαστε περήφανοι γιατί μας εμπιστεύτηκαν ότι εμείς ως Δήμος μπορούμε να εκτελούμε έργα αυτού του επίπεδου. Ο νέος αναβαθμισμένος πλατειακός χώρος του Δήμου μας ολοκληρώθηκε πρόσφατα με συγχρηματοδότηση από ευρωπαϊκό πρόγραμμα κατά 85% με κόστος 2 εκατομμυρίων ευρώ. Το υπόλοιπο ποσό καταβλήθηκε από το Δήμο. Καταφέραμε να έχουμε αυτό το αριστούργημα. Αυτές οι αυλές είναι η ταυτότητα μας. Αυτή την ταυτότητα θέλουμε να την διατηρήσουμε, να την προβάλλουμε, αλλά να τη συνεχίσουμε σε πολλά άλλα έργα τα οποία θα γίνουν στον Δήμο μας με τα 13 δημοτικά διαμερίσματα. Ο νέος πλατειακός χώρος μας έχει υλοποιηθεί με την στήριξη ομάδας μελετητών και αρχιτεκτόνων και αξίζει να σημειωθεί ότι συνάδει με τον όλον περιβάλλοντα χώρο του Δημαρχείου, με το αναγκαινισμένο διατηρηταίο κτίριο όπου στεγάζονται τα γραφεία του Δημαρχείου και παράλληλα στο αμέσως επόμενο διάστημα έχει εγκριθεί η ανέγερση του αμφιθεάτρου, ένας χώρος ο οποίος θα ολοκληρώσει συνολικά εδώ το χώρο μας. Ο νέος πλατειακός χώρος του Δήμου μας δεν είναι απλά ένα έργο υποδομής, είναι ένα ανοιχτό βήμα για όλους. Είναι ο χώρος όπου το παρόν θα συναντιέται με το μέλλον, η καθημερινότητα με τη γιορτή. Σε αυτή τη γωνιά της Κύπρου, από τις πιο πλούσιες σε ιστορία και πολιτισμό, έργα που αναβαθμίζουν την ποιότητα ζωής, αποτελεί ένα στολίδι για το Δήμο μας, όπου οι δημότες και οι επισκέπτες θα έχουν την ευκαιρία να απολαύσουν εδώ υπέροχες καλλιτεχνικές εκδηλώσεις που θα διεξάγονται τόσο από το Δήμο όσο και από άλλους φορείς. Παράλληλα θα έχουν την ευκαιρία να περιηγηθούν στο χώρο και να απολαύσουν τη μοναδική θέα που προσφέρει ο χώρος μας προς τον κόλπο Χρυσοχούς. Like it really very much. Και θα βοηθήσει στον τουρισμό και στους ντόπιους να γνωρίσουν την πόλη μας. Absolutely great. Είναι κάτι που έχει χρόνια που επιδιώκουμε. Ως Δημότης αισθανόμαι ιδιαίτερη χαρά και περηφάνεια για την υλοποίηση αυτού του έργου. Και σας καλώ να εργαστούμε μαζί για να αλλάξουμε, για να αναβαθμίσουμε αυτή την πανέμορφη και ευλογημένη περιοχή. Με σημαντικά έργα που θα εξυπηρετήσουν πρωτίστως όλους εσάς, τους κατοίκους της περιοχής. Σίγουρα οι τουρίστες στην περιοχή μας αγαπούν την περιοχή αρκετοί Κύπροι, ιδιαίτερα τους καλοκαιρινούς μήνες, και τους ξένους είναι όσοι έρχονται εδώ πραγματικά μένουν ευχαριστημένοι. Αυτό που οφείλουμε είναι να δημιουργήσουμε μονάδες τουριστικές για να μπορούν οι επισκέπτες να έρχονται. Και ευελπιστούμε ότι επιπρόσθετοι επενδυτές θα έρθουν να επενδύσουν στην περιοχή. Θα γίνουν πράγματα αρκετά στο εύρος του νέου Δήμου για να μπορούν οι νέοι μας να μην χρειάζεται να την εγκαταλείπουν. Η ομορφιά της φύσης μας πρίκησε, πρέπει και εμείς να πρικίσουμε επιπρόσθετα αυτόν τον πρικισμένο τόπο.